Καλησπέρα σας. Είμαστε από το Σύλλογο Δρομέων Θεότητας Τραχίνα. Συγκεκριμένα δίπλα μου κάθεται ο Σπύρος ο Βαμβάτσικος, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, και εγώ είμαι ο Παναγιώτης Σακελάρης, Γενικός Γραμματέας του Συλλόγου. Ο σκοπός του σημερινού βίντεο είναι η τεχνική ενημέρωση που θέλουμε να σας κάνουμε για τον αγώνα που διοργανώνουμε την Ενωπαία Τραπό, ο οποίος αγώνας ουσιαστικά είναι μια ιστορική διαδρομή, αποτελεί ουσιαστικά το μονοπάτι που έδειξε ο εφιάλτης στους Πέρσες στο βουνό των Θερμοπυλών προκειμένου να κατατροπώσουν τους Σπαρτιάτες του Λεωνίδα. Σαν αγώνας θεωρείται σχετικά εύκολος, σχετικά εισαγωγικός, απευθύνεται και σε πιο αρχάριους δρομείς αλλά και σε πιο έμπειρους και γρήγορους δρομείς, γιατί ουσιαστικά είναι ένας κατηφορικός ως επιτοπλίστων αγώνας, οπότε ενδείκνυται για γρήγορους και δυνατούς χρόνους. Τώρα πάμε λίγο να δούμε το πρόγραμμα του αγώνα. Καταρχάς να πούμε ότι η ημερομηνία είναι η πρώτη Κυριακή του Μαΐου που διεξάγεται ο αγώνας. Οι ώρες είναι αυτές που βλέπετε. 7 με 9:30 το πρωί είναι η παραλαβή των πακέτων συμμετοχής από το Μουσείο των Θερμοπυλών, από το Κέντρο Ενημέρωσης των Θερμοπυλών. Στη συνέχεια μεταβαίνετε στο άγαλμα του Λεωνίδα από τις 9:30 μέχρι τις 10, στο οποίο μπαίνετε σε κάποιο από τα λεωφορεία της διοργάνωσης και μετά από 15 με 20 λεπτά φτάνετε στο σημείο εκκίνησης του αγώνα, το οποίο σημείο εκκίνησης είναι λίγο πριν την Ιερά Μονή Δαμάστας. Θα τα δείτε αυτά και στην επόμενη διαφάνεια που σας έχουμε ετοιμάσει. Είναι γύρω στα πόσα μέτρα, Σπύρο? Γύρω στα 570 μέτρα υψόμετρο. Ξεκινάνε από ένα χωματόδρομο, θα σας τα πει ο Σπύρος. Με εκτιμόμενο τερματισμό του πρώτου αθλητή γύρω στις 12 και 10. Εδώ να πούμε έτσι ότι το ρεκόρ διαδρομής το κατέχει ο Κωνσταντίνος Αγενόπουλος με 1:09 και κάτι ψηλά. Και επίσης θέλουμε να πούμε ότι πρόπερση κατέβηκε ένας πρωταθλητής στα 10 χιλιόμετρα και στα 5 χιλιόμετρα, πανελλήνιος πρωταθλητής, και προσπάθησε να σπάσει αυτό το ρεκόρ και δεν το έσπασε για λίγα δευτερόλεπτα. Ο Μάριος Αναγνώστου. Έπειτα στη συνέχεια θα ακολουθούν οι τελετές βράβευσης των πρώτων αθλητών και στις 3 η ώρα είναι το χρονικό όριο του έγκυρου τερματισμού, δηλαδή σύνολο 4 ώρες χρόνο τερματισμού έχει ο αγώνας για όλους τους αθλητές. Εδώ λίγο πιο αναλυτικά, αν θέλετε να δείτε πώς θα μεταβείτε στην γραμματεία, είναι από την Παλαιά Εθνική Οδό Αθηνών Θεσσαλονίκης, εισέρχεστε στο χώρο ανάμεσα στο μνημείο και στο μουσείο. Εκεί υπάρχει χώρος άπλετος για να παρκάρετε με το όχημά σας. Έρχεστε στη γραμματεία, όπως βλέπετε στη μεσαία εικόνα, παραλαμβάνετε το νούμερό σας, ντύνεστε, πηγαίνετε στο μνημείο του Λεωνίδα να πάρετε το λεωφορείο, το οποίο σας μεταβιβάζει στην εκκίνηση του αγώνα, όπως σας είπαμε και προηγουμένως. Και να μιλήσουμε τώρα για τη διαδρομή του αγώνα. Όπως είπε και ο Πάνος προηγουμένως, η κίνηση γίνεται 500 μέτρα πριν το μοναστήρι της Δαμάστας. Ξεκινάνε οι αθλητές, όπως είπαμε, όλο ανηφόρα τα πρώτα 5 περίπου χιλιόμετρα. Όπως όλους τους αγώνες, έτσι και αυτόν τον αγώνα, παιδιά, πρέπει να μην τον υποτιμάμε, γιατί συνεχίζει μετά με 10 χιλιόμετρα συνεχή κατηφόρα. Ο αγώνας έχει 3 πλήρως εξοπλισμένους σταθμούς, με πρώτον, όπως είπα και προηγουμένως, το σταθμό της Παναγίας Θερμοπυλών. Στην Παναγία Θερμοπυλών εκεί θα βρούμε το νερό, ηλεκτρολίτες, κοκακόλα, αλμυρά σνακ, σταφίδες, λουκούμια και φρούτα. Αφού πάρουμε ό,τι χρειάζεται κάθε αθλητής, συνεχίζει για λίγο ακόμα η ανηφόρα. Η Παναγία Θερμοπυλών ήδη έχετε πιάσει στα 1000 μέτρα υψόμετρο κοντά και θέλουμε λίγο ακόμα για να φτάσουμε στο ψηλότερο σημείο του αγώνα, που είναι τα 1062. Δεν είναι πολύ ακόμα, είναι γύρω στα 200 μέτρα, 300 περίπου. Από εκεί αρχίζει η μεγάλη κατηφόρα για να φτάσουμε στο 9,3 χιλιόμετρο στον σταθμό Δασικό, ο οποίος και αυτός έχει ό,τι χρειάζεται ένας αθλητής για να πάρει τις δυνάμεις που χρειάζεται ακόμα για το τελευταίο κομμάτι του αγώνα. Να σημειώσουμε ότι ανεξάρτητα τον καιρό, είτε αν έχει πολύ καλό καιρό ή αν έχει βροχή, η κατηφόρα είναι τεχνική, είναι δύσκολη, γιατί ακόμα και με τη λάσπη, ακόμα και με το ξερό
το χώμα, πρέπει να έχουμε τα σωστά παπούτσια για να μπορέσουμε να... Γιατί μην ξεχνάμε ότι σιγά σιγά κουραζόμαστε, τα πόδια έχουν μια αστάθεια, οπότε πρέπει να έχουμε το νου μας. Φτάνουμε λοιπόν αφού έχουμε περάσει το σταθμό δασικό, συνεχίζουμε για άλλα 3 χιλιόμετρα ακόμα. Φτάνουμε στον τρίτο και τελευταίο σταθμό του αγώνα, το σταθμό Βρέμα, στο 12,5 χιλιόμετρο. Εκεί μας περιμένει η Coca-Cola, που είναι βασικότατη βέβαια για τα τελευταία 3 χιλιόμετρα. Και μπαίνουμε στο πιο τεχνικό κομμάτι του αγώνα, γιατί όπως το λέει και ο σταθμός Ρέμα, μπαίνουμε σε ένα ρέμα το οποίο συνήθως δεν έχει νερό, αλλά είναι γεμάτο πέτρα και γοργάλα επάνω. Μαζί με τα πλατανόφυλλα, δεν ξέρεις που πατάς. Ας πάμε λίγο σιγότερα για να είμαστε σίγουροι, γιατί είναι κρίμα να χάσουμε τον αγώνα, μια και σχεδόν τελειώνουμε. Αφού τελειώσει λοιπόν αυτή η κατηφόρα, μπαίνουμε στην πλατεία των Θερμοπυλών, του χωριού των Θερμοπυλών. Περνάμε κάτω από την υπόγεια διάβαση, θα μιλήσουμε και μετά για αυτή τη λεπτομέρεια, σημαντική λεπτομέρεια. Περνάμε κάτω από την διάβαση της παλιάς εθνικής, μπαίνουμε στην άσφαλτο και μένει ακόμα περίπου 1 χιλιόμετρο για να φτάσουμε στο Μουσείο των Θερμοπυλών. Να μιλήσουμε λίγο για τα μονοπάτια πάνω. Θα τα πω εγώ. Ναι. Όσον αφορά την κατάσταση των μονοπατιών, τα μονοπάτια είναι πεντακάθαρα. Έχει γίνει σήμανση με κορδέλες, με κόκκινα σημαίακια, με κόκκινη μπογιά. Θα σας πω και το τετριμένο, αν δείτε κάποιο σημείο για παραπάνω από 100 μέτρα, αν δεν βρείτε κάποιο σημάδι. Και πολύ είπες δηλαδή. Γυρίστε πίσω, έχετε χαθεί, κάπου έχετε στρίψει λάθος. Ιδιαίτερα προσοχή θέλουν 2-3 σημεία που μεταβαίνεις από χωματόδρομο σε μονοπάτι, εκεί λίγο να έχετε το νου σας στα σημάδια για να μην χαθείτε. Όπως βλέπετε και στη δεύτερη φωτογραφία, φέτος στον καθαρισμό είχαν πέσει πολλά δέντρα και το συγκεκριμένο ήταν ένας αρκετά μεγάλος κορμός, ο οποίος δεν θέλαμε να τον παρακάμψουμε, γιατί θα αλλοιωνόταν αρκετά η διαδρομή. Οπότε, όπως βλέπετε, φτιάξαμε 2 σκαλοπάτια. Με προσοχή ανεβείτε τα και κάντε ένα μικρό άλμα για να προσγειωθείτε στη συνέχεια του μονοπατιού. Τα μονοπάτια, ειδικά στο πρώτο μισό του αγώνα, είναι αρκετά μαλακά, δρομικά. Αλλά στο δεύτερο μισό, όπως σας είπε και ο Σπύρος, στην κατηφόρα γίνονται πιο τεχνικά, με πέτρες, λούκια, οπότε λίγο προσοχή στο κατέβασμα. Και τα 2 σημεία προσοχής που σας είπαμε και θέλουμε να σας εφιστήσουμε την προσοχή είναι το σημείο με τον κορμό, πώς θα τον περάσετε, και το σημείο που είναι 1 χιλιόμετρο πριν τον τερματισμό του αγώνα, πώς θα περάσετε την παλαιά εθνική οδό. Θα δείτε και τα σημάδια, πρέπει να μπείτε κάτω από την υπόγεια διάβαση, δεν θα χάσετε καθόλου χρόνο, μην επιχειρήσετε να περάσετε τον δρόμο απέναντι, περνάνε αρκετά αυτοκίνητα όλη τη διάρκεια της ημέρας με υψηλές ταχύτητες, οπότε προσοχή. Και στο τέλος τερματίζουμε, μας περιμένουν οι απονομές, ένα μεταγωνιστικό σνακ που θα σας παρέχουμε. Και πολύ σημαντικό, μαζί μας θα είναι από το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας. Για πολλά χρόνια τώρα. Για πολλά χρόνια μας στηρίζει. Το τμήμα της φυσικοθεραπείας, όπου θα μας παρέχει προγράμματα αποκατάστασης, διατάσεις, μασάζ, και καθώς και ένα σύντομο ερωτηματολόγιο, στο οποίο θα υπάρχει μια αξιολόγηση των παραγόντων πρόκλησης πιθανών τραυματισμών που μπορεί να είχατε. Φυσικά δεν πρέπει να ξεχάσουμε τους χορηγούς. Που χωρίς αυτούς δηλαδή θα ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα για την τέλεση αυτού του αγώνα. Βασικά το Δήμο και την Περιφέρεια, αλλά και τους τοπικούς χορηγούς που πάντα στέκονται στο πλευρό μας, όχι μόνο σε αυτόν τον αγώνα, σε όλους τους αγώνες που διοργανώνουμε μέσα στη κάθε χρονιά. Και ένα ιδιαίτερα μεγάλο ευχαριστώ να πούμε, Σπύρο, για όλους τους εθελοντές που στηρίζουν τον αγώνα, τους σταθμούς, τη σκούπα, τους δείκτες. Χωρίς εσάς, παιδιά, δεν θα μπορούσε να γίνει ο αγώνας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτή ήταν την τεχνική ενημέρωση. Σας περιμένουμε. Καλή αντάμωση Και καλό τερματισμό.